εσόδων και αναδιοργάνωση του κράτους με την πολιτική η οποία έχει ακολουθηθεί, που χρησιμοποιήθηκε η κρίση των δημόσιων οικονομικών για να αλλάξει ο χαρακτήρας ολόκληρης της κοινωνίας, να διαλυθεί η μεσαία τάξη, να χαθούν τα εργασιακά δικαιώματα, να ελαστικοποιηθούν οι εργασιακές σχέσεις σε σημείο που να μην μπορεί να το φανταστεί κανείς και να θυμίζει κάποιες χώρες της Ασίας, να καταργηθούν η επιθεώρηση εργασίας και όλοι οι ελεγκτικοί μηχανισμοί και να συσσωρεύεται συνεχώς πλούτος και εξουσία σε μια μικρή ολιγαρχία η οποία συνεχίζει παράνομες δραστηριότητες όπως είναι η λαθρεμπορία πετρελοειδών, και αναφέρομαι στον κύριο Σούρλα, όχι στο ΣΥΡΙΖΑ, στο Γενικό Γραμματέα Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Με τα τσιγάρα, τα τσιγάρα, τα πλαστά τιμολόγια, όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, πρωτογενές πλεόνασμα για να επιτευχθούν όλα αυτά είναι ένα μέσο αντιδραστικής αλλαγής της κοινωνίας. Και με αυτή την έννοια ούτε βιώσιμο είναι ούτε σταθερό. Εγώ δεν θέλω να μπω στη συζήτηση ότι το δημόσιο χρωστάει στον ιδιωτικό τομέα από 6 μέχρι 10 δις. Ότι αν έχει επιτευχθεί ή δεν έχει επιτευχθεί το πρωτογενές πλεόνασμα. Μένω στην ουσία. Μιλάτε ότι για τη μεσαία τάξη. Το πρωτογενές πλεόνασμα χρησιμοποιείται σε λάθος κατεύθυνση για την κοινωνική πλειοψηφία. Και ευνοεί μόνο λίγους. Μιλάτε για την μεσαία τάξη. Με το δικό σας σύστημα δεν θα φορολογηθεί ο πλούτος, άρα αυτός που έχει ένα σπίτι θα θεωρηθεί ότι θα πρέπει να πληρώσει. Έτσι. Αυτοί που λέμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, η νοικοκυρία που εμένα δεν μ' αρέσει. Γιατί ο φτωχός δεν ήταν νοικοκύρης. Δηλαδή, ο νοικοκύρης είναι μόνο αυτός ο οποίος έπαιρνε λίγο παραπάνω χρήματα. Και ο φτωχός νοικοκύρης ήταν. Η ακίνητη περιουσία έχει υπερφορολογηθεί. Και επομένως αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Στο πρόγραμμά σας δεν έχετε κι εσείς την φορολόγηση ακίνητης περιουσίας. Στο πρόγραμμά μας λέμε δύο πράγματα. Φόρο στην περιουσία έχετε. Λέμε δύο πράγματα. Λέμε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι ο φόρος στην κύρια πηγή του προέρχεται από το εισόδημα, όχι από την περιουσία. Επομένως, χρειάζεται μία καταγραφή μέσω του περιουσιολογίου ακριβώς των εισοδημάτων, χρειάζεται έλεγχος όλων αυτών των δραστηριοτήτων, όπως είναι οι ενδοομιλικές συναλλαγές, όπως είναι οι offshore εταιρείες. Αυτό μπορεί να το καταλάβει ο κόσμος. Ξέρετε, εκεί που είναι θολό λιγάκι είναι σε αυτό και το οποίο δεύτερο, έχουμε συζητήσει αρκετές φορές εδώ. Λέγαμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε τη δυνατότητα να αποταμιεύει 300-400-500 ευρώ το μήνα. Εσείς λέτε με το σύστημά σας ότι αυτός ο άνθρωπος μέσα σε ένα χρόνο μπορεί να μαζέψει 6.000 ευρώ. Έχει τη δυνατότητα να αποταμιεύει 400 ευρώ. Υπάρχουν άνθρωποι αυτή τη στιγμή που μπορούν να κάνουν. Υπάρχουν. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν είναι 7 δισεκατομμύρια καταθέσεις. Όχι, λέω ότι αυτός ο άνθρωπος που του περισσεύουν 300-400 ευρώ το μήνα και τα αποταμιεύει. Είναι αποτέλεσμα, όχι, είναι αποτέλεσμα της δουλειάς του, έτσι, της αποταμίευσης του μετά τη φορολόγησή του. Ακριβώς, δεν είναι φοροδιαφυγή. Αυτό θα θεωρηθεί πλούτος μαζί με τον ακριβή. Όχι, εμείς λέμε ότι θέτουμε το ερώτημα, πέρα από το φόρο εισοδήματος που είναι ο βασικός φόρος, θα υπάρχει φόρος περιουσίας. Και λέμε ναι, να υπάρχει φόρος περιουσίας. Θεωρείται περιουσία η αποταμίευση του φορολογημένου πολίτη. Ναι, αλλά μιλάμε για μεγάλα επίπεδα αφορολόγητου. Θα δούμε τη συνολική όρια. Περιουσία. Θα θέσουμε ακόμα και για κάποιους συλλέκτες. Βέβαια, ψηλό όριο. Καταλάβατε γιατί σας λέω, γιατί αν... Εάν φορολογήσουμε την αποταμίευση. Μα είναι δυνατόν. Εάν φορολογήσετε την αποταμίευση. Ξέρετε τι γίνεται. Θα καταστραφούν οι τράπεζες. Μα τι λέγουν. Δεν πρόκειται κανένα να πάει την αποταμίευση του να τη βάλει στην τράπεζα. Εμείς είπαμε για πολύ ψηλό αφορολόγητο. Στο στρώμα. Στο στρώμα. Ναι, στο στρώμα. Πράγμα που συμβαίνει για σήμερα στις κατασχέσεις. Όπως κύριε Καρδίτη. Το πρωτογενές πλεόνασμα είναι ένα μεγάλο.